Τον τελευταίο καιρό κατέβαλα μια μεγάλη προσπάθεια για να χάσω κιλά και να επαναφέρω το σώμα μου στην κατάσταση που επιθυμώ. Αυτό που με νοιάζει είναι να κάνω το σώμα μου ακόμη καλύτερο και να βελτιώσω την αυτοπεποίθησή μου. Από μικρός ήμουν μεγαλόσωμος και μονίμως με τις παρέες κάναμε υπερβολές στο φαγητό, με αποτέλεσμα να πάρω πολλά παραπάνω κιλά και να μην ελέγχω την κατάσταση. Κατάφερα όμως με τη γυμναστική και τη διατροφή να χάσω αρκετά κιλά και να βελτιώσω το σώμα μου. Παρ' όλα αυτά, αυτό που με προβληματίζει στην εμφάνισή μου είναι η περίσσια δέρματος στην κοιλιά και το λίπος που έχει μείνει στη μέση μου. Ο Σωκράτης έκανε μια πραγματικά αξιέπαινη προσπάθεια και έχασε περίπου 40 κιλά σε διάστημα ενός έτους και μάλιστα μόνο με σωστή διατροφή και άσκηση. Παρ' όλα αυτά, συνέπεια αυτής της απώλειας βάρους ήταν σημαντική χαλάρωση στην περιοχή της κοιλιάς. Είναι ένα πάρα πολύ συχνό θέμα άτομα μετά από σημαντική απώλεια βάρους να αντιμετωπίζουν χαλάρωση σε διάφορα σημεία του σώματός τους, με την κοιλιά να αποτελεί το πιο συχνό σημείο. Η κοιλιοπλαστική αποτελεί ιδανική επέμβαση στις περιπτώσεις αυτές, καθώς μπορούμε να βελτιώσουμε όχι μόνο την περίσσια του δέρματος που υπάρχει, αλλά και την διάσταση των κοιλιακών μειών ή ακόμα να αφαιρέσουμε και τις ραγάδες που υπάρχουν στην περιοχή της κοιλιάς. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και στις γυναίκες μετά από πολλαπλές εγκυμοσύνες που αντιμετωπίζουν σημαντική χαλάρωση στην κοιλιά αλλά και στο στήθος. Στις περιπτώσεις αυτές, κάνοντας το λεγόμενο mommy makeover, μπορούμε με συνδυασμό επεμβάσεων να επαναφέρουμε το σώμα όπως ήταν πριν την εγκυμοσύνη. Σε αντίθεση με την κλασική κοιλιοπλαστική, στο Σωκράτη θα κάνουμε τη λεγόμενη βέιζερ λιποκυλιοπλαστική, δηλαδή θα συνδυάσουμε τη λιπαναρρόφηση βέιζερ, η οποία βασίζεται στους υπερήχους, στην περιοχή της κοιλιάς, στα πλαϊνά καθώς επίσης και στην μέση. Και εν συνεχεία θα κάνουμε κοιλιοπλαστική, δηλαδή θα αφαιρέσουμε την περίσσια του λίπους που υπάρχει, την περίσσια του δέρματος και θα σφίξουμε τους κοιλιακούς προκειμένου η κοιλιά να γίνει ακόμα πιο επίπεδη. Μπήκα στη διαδικασία να επισκεφθώ διάφορους γιατρούς όπου θα μπορούσαν να δώσουν λύση στο πρόβλημά μου. Από την πρώτη κιόλας επίσκεψη στο ιατρείο του κυρίου Σαπουτζή ένιωσα πάρα πολύ οικεία και αυτό με έκανε να τον εμπιστευτώ. Αυτό που με κέρδισε ήταν ότι μου έδειξε με μεγάλη προθυμία φωτογραφικό υλικό από προηγούμενους ασθενείς και μου εξήγησε με μεγάλη λεπτομέρεια όλη τη διαδικασία. Το πιο σημαντικό σημείο όταν ένας ασθενής έρχεται με ένα αντίστοιχο πρόβλημα είναι να ακούσουμε τους στόχους και τις επιθυμίες του. Με βάση το σωματότυπό του και την ανατομία της περιοχής, αποφασίζουμε ποιος συνδυασμός τεχνικών θα είναι ιδανικός προκειμένου να του προσφέρουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Στην κλινική μας διαθέτουμε σημαντική εμπειρία στην αντιμετώπιση τέτοιου είδους περιστατικών και διαθέτουμε όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό προκειμένου να προσφέρουμε το καλύτερο αποτέλεσμα στους ασθενείς μας. Η μεγάλη μέρα για τον Σωκράτη έχει φτάσει. Σε λίγη ώρα θα ξεκινήσει το χειρουργείο. Θα κάνουμε, όπως είπαμε, λιπαναρρόφηση και κοιλιοπλαστική και είμαι σίγουρος ότι το αποτέλεσμα θα ανταμείψει την προσπάθεια που έχει κάνει και ο ίδιος όλο αυτό το διάστημα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Έτοιμος? Πολύ καλά, πανέτοιμος. Σε όλη την προσπάθεια που έχω καταβάλει και έχοντας πλέον αποτελέσματα μόνο στα κιλά, αυτό που με ενοχλεί είναι ότι δεν μπορώ να πάω πολλές φορές για ψώνια, βρίσκοντας ωραία ρούχα να μην μπορώ να τα αγοράσω και να φεύγω με άδεια χέρια στο σπίτι. Το καλοκαίρι πηγαίνοντας σε παραλίες με φίλους, πολλές φορές έβγαινα με την μπλούζα και δεν έμπαινα καν στη θάλασσα γιατί δεν αισθανόμουν καλά για το σώμα μου. Το σκεφτόμουν για πάνω από 7 χρόνια να υποβληθώ σε τέτοια επέμβαση, απλώς μονίμως στο μυαλό μου είχα το φόβο του χειρουργείου. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει το σχεδιασμό. Ξεκινάμε από την πίσω πλευρά του κορμού, προκειμένου να σχεδιάσουμε και τις περιοχές που υπάρχει περίσσια λίπους. Είναι μια περιοχή που απασχολεί τον ασθενή μας, οπότε θα κάνουμε και λιπαναρρόφηση, προκειμένου να δώσουμε αισθητά την περίσσια λίπους που υπάρχει. Θα εφαρμόσουμε τη βέιζερ λιπαναρρόφηση, δηλαδή στην αρχή με τους υπερήχους που έχει το βέιζερ θα λιώσουμε το λίπος στην περιοχή αυτή και ταυτόχρονα θα βοηθήσουμε να κάνει και σύσφυξη το δέρμα και εν συνεχεία θα γυρίσουμε σε θέση ύπτια για να προχωρήσουμε στη λιπαναρρόφηση της κοιλιάς και στην αφαίρεση της περίσσιας του δέρματος. Ένα πολύ σημαντικό βήμα στην όλη διαδικασία είναι που θα βάλουμε την τομή. Αυτό που θέλουμε είναι η τομή να κρύβεται μέσα στο εσώρουχο, ώστε μετά το χειρουργείο να μην φαίνεται καθόλου ότι ο ασθενής έχει υποβληθεί σε κοιλιοπλαστική. Είναι πολύ άσχημο αν έχει προηγηθεί με κοιλιοπλαστική και η τομή είναι αρκετά ψηλά,
και βγαίνει από το εσώρουχο. Είναι κάτι που συνήθως οι ασθενείς παραπονιούνται αν έχουν ένα τέτοιο αποτέλεσμα και ζητάνε περαιτέρω βελτίωση ή διόρθωση μιας προϋπάρχουσας κοιλοπλαστικής. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε, θα αφαιρέσουμε όλη αυτή την υπερίσχυα που υπάρχει εδώ και ταυτόχρονα θα σφίξουμε και τους κοιλιακούς προκειμένου να δώσουμε όσο δυνατόν μια πιο επίπεδη κοιλιά στον ασθενή μας. Έφτασε η στιγμή που περίμενα τόσο καιρό. Ανυπομονώ να ξεμπερδέψουμε όλο αυτό το περιττό δέρμα που έχω πάνω μου. Έχω λίγο άγχος για την εγχείρηση, αλλά έχω εμπιστοσύνη στον γιατρό. Είμαι στα καλύτερα χέρια. Μόλις τελείωσε το χειρουργείο, διήρκησε 4 ώρες, πήγε πάρα πολύ καλά. Καταφέραμε και αφαιρέσαμε περίπου 4,5 λίτρα λίπους και περίσσιας δέρματος. Επίσης, η τομή είναι πάρα πολύ χαμηλά και θα κρυφτεί μέσα στο εσώρουχο, κάτι που θα ικανοποιήσει πάρα πολύ τον Σωκράτη. Έχει ήδη ξυπνήσει και σε λίγη ώρα θα πάει στον θάλαμο. Σήμερα το απόγευμα θα μπορεί να σηκωθεί και να κινητοποιηθεί, ενώ αύριο το πρωί θα είναι έτοιμος να επιστρέψει στο σπίτι και θα σας δείξουμε επίσης και την ανάρρωσή του. Σωκράτη, καλημέρα. Καλημέρα, γιατρέ μου. Τι κάνεις? Πολύ καλά, μια χαρά. Πώς το βράδυ? Μια χαρά, όλα καλά πήγαν. Πονάς? Ξεκουράστηκα, όχι εντάξει, τίποτα. Φυσιολογικά πράγματα. Φυσιολογικά, ένα τραβηματάκι, τίποτα άλλο. Τέλεια. Λοιπόν, κάτσε λίγο να το δούμε κιόλας. Ωραία. Πώς είναι η ψυχιά? Κεντρωμένη, Πολύ καλά, κεντρωμένη. Σούπερ. Είμαστε πολύ καλά. Λίγο θα σε σηκώσω και μετά. Σε δω λιγάκι μέσα στο θάλαμο. Τέλεια, ωραία. Okay. Λοιπόν, πάμε και λίγο έτσι, θα το ανακυκλήσουμε. Αυτά, οπότε τα λέμε μετά. Εντάξει. Τα λέμε, γιατρέ μου. Θα να σου δώσω, γράψω φάρμακα και είσαι έτοιμο να τα φύγεις. Έγινε, άντε να είσαι καλά. Είδα το αποτέλεσμα της επόμενης ημέρας και μου άρεσε πάρα πολύ. Είμαι σίγουρος πως τον επόμενο μήνα θα είναι ακόμη καλύτερο. Ειλικρινά δεν θα μπορούσα να ζητήσω κάτι περισσότερο. Αυτό που μου αρέσει τώρα είναι ότι θα μπορώ να δω καθαρά το σώμα μου και όλη την προσπάθεια που έχω καταβάλει τελευταία. Είμαι πολύ χαρούμενος που το έκανα τελικά και πήγε τόσο καλά. Ευτυχώς ο γιατρός κατέβασε την ουλή αρκετά χαμηλά, όπως μου είχε πει, μέσα στο εσώρουχο και είναι δύσκολο να καταλάβει κάποιος τι έχω κάνει επέμβαση. Από την πρώτη στιγμή που μπήκα στην κλινική, έλαβα τόσο μεγάλη φροντίδα τόσο από τον γιατρό όσο και από το προσωπικό της κλινικής. Ο κύριος Απουτζής, από την πρώτη στιγμή που το γνώρισα, με έκανε να νιώσω πάρα πολύ άνετα και με βοήθησε να αντιμετωπίσω ένα πρόβλημα που με ταλαιπωρούσε πολύ καιρό. Η ανάρρωση του Σωκράτη θα πάρει μερικές ημέρες. Έχει ήδη κινητοποιηθεί μετά την επέμβαση και θέλουμε να συνεχίσει να περπατάει και τις επόμενες ημέρες προκειμένου να εξασφαλίσουμε καλύτερη κυκλοφορία του αίματος. Ντουζ μπορεί να κάνει ήδη από την επόμενη μέρα του χειρουργείου, ενώ για να επιστρέψει σε δραστηριότητες όπως άθληση ή μπάνιο στη θάλασσα θα χρειαστεί περίπου 4 με 6 εβδομάδες. Όλα τα ράματα που βάζουμε είναι εσωτερικά και απορροφήσιμα, οπότε δεν θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε κάτι. Συνήθως συστήνω στους ασθενείς μου να πάρουν άδεια από την εργασία τους για περίπου μία εβδομάδα. Κάποιοι ασθενείς ίσως χρειάζονται μερικές μέρες περισσότερο. Το τελικό αποτέλεσμα θα το δει ο Σωκράτης ένα χρόνο μετά την επέμβαση, που είναι και το διάστημα που απαιτείται προκειμένου να οριμάσουν τα σημάδια και ουλές που θα υπάρχουν. Παρ' όλα αυτά, είδα από τις πρώτες ημέρες, δηλαδή πολύ μεγάλη διαφορά στην περιοχή της κοιλιάς που τον απασχολούσε, ένα αποτέλεσμα που συνεχώς θα βελτιώνεται μέσα στο επόμενο διάστημα. Όταν παίρνεις την απόφαση να προχωρήσεις σε μια τόσο μεγάλη αλλαγή, πρέπει να είσαι αρκετά συνειδητοποιημένος. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που το έκανα και το ήθελα πάρα πολύ. Είμαστε σήμερα εδώ με τον Σωκράτη. Έχουν περάσει 3 εβδομάδες από την επέμβαση. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με την ανάρρωση που είχε ο Σωκράτης, καθώς ήταν ταχύτατη. Σήμερα μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα που έχουμε πετύχει
Το σημαντικό και για τον Σωκράτη είναι ότι η τομή είναι πάρα πολύ χαμηλά και κρύβεται μέσα στο εσώρουχο, οπότε δεν θα φαίνεται ότι έχει υποβληθεί σε κάποια επέμβαση, ενώ το τελικό αποτέλεσμα θα το δει με την πάροδο μερικών μηνών. Το περίμενα τόσα χρόνια και πραγματικά είναι σαν να πέτυχα ένα στόχο. Βέβαια, η αρχή έγινε και τώρα είναι στο χέρι μου ξεκάθαρα. Πλέον θα μπορώ να βγαίνω στην παραλία και δεν θα έχω, να το πω, αυτή την τροπή που είχα για το σώμα μου. Θα νιώθω πολύ πιο άνετος και θα το ευχαριστιέμαι κι εγώ ίδιος. Όποιος το σκέφτεται να μην διστάζει και να το κάνει, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Θα δει μεγάλη διαφορά στο σώμα του και στην ψυχολογία του κυρίως. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μετά από σημαντική απώλεια βάρους, είτε ακόμα και γυναίκες μετά από πολλαπλές εγκυμοσύνες, αντιμετωπίζουν παρόμοιο πρόβλημα με αυτό του Σωκράτη. Σε αυτούς τους ανθρώπους μπορούμε να δώσουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, συνδυάζοντας τις πλέον σύγχρονες τεχνικές, εξασφαλίζοντας την ασφάλειά τους και την ταχύτερη ανάρρωση.